Ξέρω ότι βρισκόμαστε σε μια εποχή που γίνονται ριζικές ανακατατάξεις στις μονάδες υπηρεσιών υγείας. Όμως και οι δικές σας αποφάσεις αλλάζουν συνεχώς, καμιά φορά είναι και επιλεκτικές αλλά και αντιφατικές. Στην αρχή του χρόνου είχατε αναγνωρίσει ότι υπάρχει έλλειψη γιατρών στη μονάδα του ΙΚΑ του Βόλου και είχατε προχωρήσει στην προκήρυξη για γύρω στις 20 θέσεις γιατρών για μίσθωση έργου ενός χρόνου, με σοβαρές ειδικότητες όπως είναι του παιδιάτρου, καρδιολόγου, ψυχιάτρου και νευρολόγου. Αυτές λοιπόν οι προσλήψεις, ενώ σε άλλες νομαρχίες έχουν γίνει και έχουν πραγματοποιηθεί, αυτό δεν έγινε στο ΙΚΑ της περιοχής της Μαγνησίας. Μετά επιτρέψατε, για να σπάσετε την απεργία των γιατρών, να συνταγογραφούν και όλοι οι γιατροί και του ΟΠΑΔ και του ΑΕ και να πάρουν 20 ευρώ ανά επίσκεψη. Μετά, αφού τρομάξατε από την υπέρογγη αυτή δαπάνη που δημιουργείται, ανεξάρτητα αν μπορείτε να τους πληρώσετε ή όχι και δεν τους έχετε πληρώσει ακόμη, εν πάση περιπτώσει οι οφειλοί είναι καταγεγραμμένοι, προχωρήσατε και βάλετε ένα πλαφόν ανά γιατρό 80 επισκέψεις, δηλαδή 1.600 ευρώ το μήνα. Αυτή λοιπόν η αντιφατική πολιτική, μπορείτε να μου πείτε τι δαπάνη δημιούργησε επιπλέον, αντί να πληρώνετε δηλαδή 24 γιατρούς ειδικότητος, έχετε τώρα απλώσει σε όλο το τομέα των γιατρών και παίρνουν από 1.600 ευρώ. Η δαπάνη βέβαια, δεν θέλω να την απαντήσετε γενικώς και αορίστως, διότι ως προς τη σύγκριση είναι προφανώς ότι αν είχατε γιατρούς στο ΙΚΑ θα ήταν πολύ μικρότερη το μέγεθος, θέλω να δω, που δημιουργήσετε. Και το δεύτερο που θέλω να ρωτήσω για το ΙΚΑ του Βόλου, ποιο στοιχείο είναι αυτό που έχει πέσει στο ΙΚΑ του Βόλου και παρουσιάζονται παράξενα φαινόμενα? Ποιος κομματικός και συνδικαλιστικός παράγοντας επεμβαίνει και μέχρι σήμερα έχουν αλλάξει μισό λεπτό κύριε Πρόεδρε την ανοχή σας, 3 υγειονομικοί διευθυντές μέχρι σήμερα σε σύντομο χρονικό διάστημα. Προτίμησαν οι άνθρωποι να φύγουν για να μην τους έχει υποχείριο ο κομματικός παράγοντας, ο οποίος είναι τηλεόφυτος δημοτικού. Και σκεπάζεται επί χρόνια τώρα, από το 2008, τα σκάνδαλα που δημιουργήθηκαν στο ΙΚΑ, ένα με τους ορθοπαιδικούς και ένα με τους οικογενειακούς γιατρούς, και ακόμη δεν έχετε βγάλει συμπέρασμα ποιος θα τιμωρηθεί. Πόσα χρόνια δηλαδή πρέπει να περάσουν για να καταλήξετε σε τιμωρίες? Λέτε ότι το πάρτι στην υγεία τελείωσε. Εγώ αμφιβάλλω αν τελείωσε ακόμα, αλλά εν πάση περιπτώσει αυτοί που συμμετέχουν στο πάρτι έχουν πάρει και το βερμούτ μαζί τους και πίνουν ακόμα εισηγείαν των κορόιδων. Περιμένω την απάντησή σας. Με την επίκαιρη ερώτησή σας αναδεικνύεται ένα σημαντικό θέμα που αφορά την εξυπηρέτηση των ασφαλισμένων του Βόλου, που είναι βέβαια πρόβλημα ευρύτερο και αφορά και άλλες περιοχές και άλλους νομούς. Όπως είπατε και εσείς, γίνονται ριζικές ανακατατάξεις στον χώρο της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας, στους οποίους θα μιλήσω μετά. Ωστόσο, θέλω να απαντήσω ευθέως στα ερωτήματα που θέσατε. Πρώτος, σε ό,τι αφορά τις προσλήψεις. Πράγματι, στο Βόλο προβλέπονται 88 θέσεις σε νομαρχιακό επίπεδο γιατρών και οδοντιάτρων. Υπηρετούν σήμερα 55 γιατροί και οδοντίατροι. Έχει γίνει όμως η προκήρυξη για την πρόσληψη γιατρών με ετήσια σύμβαση. Ολοκληρώνεται σε 10 μέρες, θα έχουν γίνει και οι προσλήψεις. Προσλαμβάνονται 24 γιατροί και οδοντίατροι, έτσι ώστε να καλύψουν τις ανάγκες της περιοχής. Το δεύτερο, είπατε κι εσείς ότι δόθηκε η δυνατότητα στους ασφαλισμένους του ΙΚΑ να επισκέπτονται και άλλους γιατρούς εκτός ΙΚΑ. Αυτό δεν έγινε σε καμία περίπτωση για να σπάσουμε την απεργία των γιατρών, αλλά αυτό είναι το μοντέλο του νέου φορέα. Δηλαδή, στο νέο φορέα, τον ενιαίο οργανισμό παροχών υγείας, δεν θα υπάρχει μόνο στους γιατρούς του ΙΚΑ η δυνατότητα, το δικαίωμα, η αρμοδιότητα να βλέπουν τους ασφαλισμένους του ΙΚΑ, αλλά θα υπάρχει ένα ευρύτερο σώμα γιατρών, υπερδιπλάσιο των 7.000 γιατρών του ΙΚΑ, έτσι ώστε να εξυπηρετούνται καλύτεροι ασφαλισμένοι. Ο ΕΟΠΗ δεν έχει σαν στόχο μόνο να περιορίσει τις δαπάνες και τις σπατάλες κυρίως, αλλά έχει ως στόχο να εξυπηρετήσει καλύτερα τους πολίτες. Και αν λίμον δεν είχε αυτό το στόχο, θα κοστίσει περισσότερο στην πρώτη φάση. Ναι, γιατί αυτή τη στιγμή είχαμε έναν αριθμό γιατρών με βάση τους οποίους εξυπηρετούνται οι ανάγκες του ΙΚΑ, υπήρχαν καθυστερήσεις στα ραντεβού. Σήμερα έχει τη δυνατότητα κάποιος, αν δεν θέλει να δει κάποιο
συγκεκριμένο γιατρό, να δει αφημερών το γιατρό της επιλογής του από αυτούς που είναι συμβεβλημένοι με τον ΟΠΑΔ ή τον ΟΑΕ. Επομένως, θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι οι ασφαλισμένοι εξυπηρετούνται καλύτερα. Και αυτό φαίνεται βέβαια και από το γεγονός ότι οι καθυστερήσεις για τα ραντεβού είναι πολύ μικρότερες. Θα κοστίσει λοιπόν περισσότερο. Η δαπάνη την οποία έχουμε υπολογίσει θα είναι της τάξης των 7-8 εκατομμυρίων. Είχαμε προϋπολογίσει δαπάνη 7-8 εκατομμυρίων το μήνα για το σύνολο των ασφαλισμένων του ΙΚΑ. Φαίνεται το ποσό είναι μικρότερο. Ωστόσο αυτό είναι για το μεταβατικό στάδιο. Ξέρετε, γιατί μετά από το Σεπτέμβριο που ο ΕΟΠ μπαίνει σε πλήρη λειτουργία, εκεί θα υπάρχουν ενιαίες συμβάσεις με τους γιατρούς. Επομένως, περιμένουμε να έχουμε μείωση του κόστους. Αναφερθήκατε στις κρίσεις. Για πρώτη φορά νομίζω και για τους διοικητικούς διευθυντές και για τους υγειονομικούς, οι κρίσεις αυτές γίνονται με απόλυτα αντικειμενικά κριτήρια, δηλαδή με μοριοδότηση. Κάποιοι περίμεναν ότι με την αλλαγή της κυβέρνησης θα έρθουν τα πάνω κάτω, δηλαδή κάποιοι που είχαν ευνοηθεί θα αλλάξουν. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα και το ξέρετε πολύ καλά. Και αν υπάρχει συγκεκριμένη περίπτωση διευθυντή στην οποία θεωρείτε ότι έχει αδικηθεί, παρακαλώ να το καταθέσετε. Αλλά σε όλες τις μονάδες του ΙΚΑ, και τις διοικητικές και τις υγειονομικές, οι κρίσεις γίνονται από το Υπηρεσιακό Συμβούλιο με αντικειμενικό σύστημα μοριοδότηση που προβλέπεται από το τελευταίο νόμο για την εξέλιξη των δημοσίων υπαλλήλων. Αναφερθήκατε επίσης σε συγκεκριμένους κομματικούς παράγοντες. Δεν ξέρω για ποιον μιλάτε, ωστόσο πρέπει να σας πω ότι κανένας κομματικός παράγοντας σε κανένα νομό και σε καμία πόλη της χώρας δεν κάνει πλέον κουμάντο της διοίκησης είτε του ΙΚΑ είτε άλλων φορέων. Είναι αντικειμενικά τα κριτήρια και για αυτά τα κριτήρια μπορεί να υπάρχουν και αντιδράσεις αν θέλετε από κομματικούς, ωστόσο δεν αλλάζουμε πορεία, δεν αλλάζουμε πρακτική. Η βούλησή μας είναι συγκεκριμένη, να υπάρξει αντικειμενική αξιολόγηση και αξιοποίηση του προσωπικού του ΙΚΑ. Ευχαριστώ. Κύριε Υπουργέ, ευχαριστώ πολύ για την ειλικρινή απάντησή σας. Χαίρομαι καταρχάς ότι θα λυθεί το θέμα της πρόσληψης των γιατρών του ΙΚΑ και βέβαια η δαπάνη, όπως είπατε και εσείς, είναι προφανές ότι θα αυξηθεί. Μακάρι αυτό να αποβεί και όφελος των ασθενών, αν και εκεί πάλι παρουσιάζονται κάποια τραγελαφικά φαινόμενα, τα οποία ενδεχομένως να τα έχετε επισημάνει κι εσείς, όπου δηλαδή συνταξιούχοι γιατροί του ΙΚΑ έχουν πάρει τη σύνταξη από το ΙΚΑ και τώρα κάνουν τους γιατρούς του ΟΠΑΔ και παίρνουν 20 ευρώ, ας πούμε. Δηλαδή έχουν υπηρετήσει στο ΙΚΑ, έχουν τους καταλόγους των ασφαλισμένων και παίρνουν 20 ευρώ. Βέβαια τα 20 ευρώ αυτά θα μου... Ξέρετε, δεν τα έχετε πληρώσει ακόμα, αλλά το χρέος μένει. Και δεν ξέρω αν η δαπάνη που είπατε σήμερα είναι οι πληρωμές ή οι οφειλές. Το δεύτερο που θέλω να επισημάνω όμως για το ΙΚΑ του Βόλου, επειδή ανέφερα και για κάποια σκάνδαλα τα οποία δεν μου δώσατε απάντηση. Είναι σίγουρο ότι εκεί συμβαίνει μια κομματοκρατία. Εσείς μπορεί να μην έχετε αντίληψη, την ξέρει όλη η κοινωνία. Αν δώσετε λίγο ενδιαφέρον και ενημερωθείτε θα το μάθετε. Απόδειξη είναι και δεν είναι κομματική μόνο του ΠΑΣΟΚ. Το δυσάρεστο είναι ότι είναι κομματική ΠΑΣΟΚ και Νέας Δημοκρατίας και η απόδειξη είναι ότι τώρα που έχουν εκλογές έχουν κοινό ψηφοδέλτιο. Για να μπορούν να καλύπτουν όλα τα σκάνδαλα τα οποία δημιουργούνται. Προσέξτε το θέμα και θα δείτε. Υπάρχει μια ταινία με τον Μαυρογιαλούρο που έλεγε «Εσύ Γκρούεζα», λέει, «τι δουλειά κάνεις?» Και έλεγε ο Γκρούεζας, «Εγώ είμαι του κόμματος, κύριε Υπουργέ». Προσέξτε λοιπόν ότι εκεί έχει επικρατήσει η κομματοκρατία και εκεί κάνουν κουμάντο συνδικαλιστές. Φτάσατε παλιά να αλλάξετε τον κανονισμό του ΙΚΑ και αντί να έχουν προϊσταμένους και διευθυντές πτυχιούχους, βάλετε να μπορούν να γίνονται και διευθυντές και οι υπάλληλοι του ΙΚΑ που έχουν τελειώσει και τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Αυτό γίνεται για να εξυπηρετήσετε ανθρώπους, όχι εσείς προσωπικά, αλλά για να εξυπηρετήσει το σύστημα τους κομματικούς φίλους. Όμως, εδώ πρέπει να δείτε και τα θέματα των σκανδάλων. Δεν απαντήσετε. Είναι σίγουρο ότι υπάρχουν λοιπόν άνθρωποι οι οποίοι παραμένουν στο απειρόβλητο επειδή βρίσκονται υποκομματική σκέπη και με αυτόν τον τρόπο δεν θα μπορέσετε να σταματήσετε τα σκάνδαλα, τουλάχιστον θα πιάσετε τη μαρίδα και τους μεγάλους θα τους αφήσετε.
Οι πληροφορίες λένε ότι οι ορθοπαιδικοί που ήταν στο σκάνδαλο των ορθοπαιδικών έχουν επιβραβευθεί. Ο ένας μάλιστα γίνει και διευθυντής του ΙΚΑ. Αν είναι δυνατόν. Ας τελειώσει και απαλλαγή και μετά τον κάνετε διευθυντή. Και δεύτερον, λένε ότι χάσανε τις φραγίδες και τα συνταγολόγια. Μα άμα τα είχαν χάσει, θα πηγαίνουν να το καταγγείλουν την απώλεια στην αστυνομία και στη διεύθυνση φαρμακευτικής δαπάνης. Αυτό δεν έγινε. Είναι δικαιολογίες. Προσπαθούν δηλαδή να σας παρουσιάσουν διάφορες δικαιολογίες για να απαλλάξουν αυτοί που είναι οι μέτεροι. Και σήμερα στις εκλογές απειλούνται οι διάφοροι, αν δεν ψηφίσουν και δεν περάσουν από τον τρίτο όροφο, ότι θα κυνηγηθούν μέσω των υπηρεσιακών συμβουλίων και θα απολυθούν. Προσέξτε λοιπόν αυτή τη κομματική επέμβαση στο ΙΚΑ τουλάχιστον της περιοχής. Εγώ δεν πρόκειται να το αφήσω έτσι να περάσει, θα σας το ξαναπενθυμίσω. Δεν αμφιβάλλω για την ειλικρίνεια και την εντιμότητά σας, πιθανόν να μην το ξέρετε. Προσέξτε το όμως, γιατί αν τα σκάνδαλα δεν διερευνηθούν και δεν πληρώσουν αυτοί οι οποίοι είναι υπεύθυνοι, εκτός από τους αγανακτισμένους που είναι έξω από τη Βουλή, θα προσθεθούν και βουλευτές αγανακτισμένοι μέσα στη Βουλή. Θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι καμία απολύτως ανοχή δεν υπάρχει ούτε θα υπάρξει σε θέματα που σχετίζονται με τη διαχείριση των χρημάτων, των πόρων, των ασφαλισμένων και των συνταξιούχων. Ό,τι στοιχείο έχετε, σας παρακαλώ να το καταθέσετε για να μας διευκολύνετε. Εγώ σήμερα κιόλας θα δώσω εντολή στην επιθεώρηση να δει όλα τα θέματα αυτά που αφορούν, αν υπάρχουν καταγγελίες, αν υπάρχουν πέρα από τη γενική καταγγελία που λέτε, αν υπάρχουν στοιχεία τα οποία δεν ξέρω, να δουν οι υπηρεσίες ποιες εκκρεμότητες υπάρχουν, τι ακριβώς συμβαίνει στο Βόλο ή σε άλλες περιοχές. Αλλά σας διαβεβαιώνω ότι σήμερα κιόλας θα επιληφθώ του θέματος. Θα σας παρακαλέσω όμως να γίνετε συγκεκριμένος ό,τι αφορά τις καταγγελίες σας. Τώρα, ένα πολύ μεγάλο άλλο θέμα που έχει να κάνει με αυτό που είπατε κι εσείς τροχτικά ή εν πάση περιπτώσει εκείνους που εκμεταλλεύονται τα ταμεία, πρέπει να σας πω ότι τα μέτρα που εφαρμόσαμε μέχρι τώρα έχουν φέρει σημαντικά αποτελέσματα, γιατί το ΙΚΑ συνολικά πριν από ένα χρόνο είχε δαπάνη για φάρμακα κατά μέσο όρο 205 εκατομμύρια ευρώ το μήνα και οι τελευταίοι μήνες είναι με 130-128 εκατομμύρια ευρώ. Σημαίνει μια μείωση της τάξης του 35%. Το ΙΚΑ πλήρωνε μέχρι πρότινος διάφορα υλικά, θεραπευτικά μέσα και ιατρικές πράξεις σε διπλάσια τιμή, όχι μόνο το ΙΚΑ και τα άλλα ασφαλιστικά ταμεία, σε διπλάσια τιμή από εκείνη που υπήρχε στην ελεύθερη αγορά. Και έχουμε μειώσει και 30 και 40 και 50 και 60% μια σειρά από τέτοιες πράξεις και θεραπευτικά μέσα και υλικά για 375 περίπου περιπτώσεις. Από αυτές τις επιλογές μας και τα μέτρα που εφαρμόζουμε υπάρχει εξοικονόμηση πόρων. Ένα μέρος από αυτά τα χρήματα πρέπει να διατεθούν για να έχουμε καλύτερες υπηρεσίες και νομίζω θα συμφωνήσετε μαζί μας, γιατί αυτή τη στιγμή είμαστε σε μια χώρα όπου ο ΟΓΑ έχει τους δικούς του γιατρούς. Το ΙΚΑ έχει τους δικούς του γιατρούς. Ο ΑΕ τους δικούς του, ο ΟΠΑΔ τους δικούς του. Το αποτέλεσμα, να πληρώνουμε πολλά και να μην παρέχουμε σύγχρονες υπηρεσίες στους ασφαλισμένους. Αυτό που κάνουμε μέσα από το νέο φορέα είναι να ενοποιήσουμε όλους αυτούς τους κλάδους και να προσφέρουμε καλύτερες υπηρεσίες, κάνοντας ενιαίες συμβάσεις με τους γιατρούς, με τις κλινικές, με τους παρόχους υγείας γενικότερα. Να εξασφαλίσουμε καλύτερες τιμές και καλύτερες υπηρεσίες. Σε αυτή την κατεύθυνση κινούμαστε και σε κάθε περίπτωση το θέμα της οργάνωσης και της διοίκησης των ταμείων και του συγκεκριμένου νέου φορέα είναι μέσα στις προτεραιότητες μας, έτσι ώστε να μπορούν να λειτουργήσουν πιο αποτελεσματικά. Σε καμία περίπτωση, και θέλω να το παραλάβω για μία ακόμη φορά, και στο ΙΚΑ και στα άλλα ταμεία και στους φορείς που εγώ τουλάχιστον εποπτεύω, δεν υπάρχει αυτό το στοιχείο που είπατε των κομματικών επιλογών. Θέλω να σας παρακαλέσω κλείνοντας, εάν έχετε οποιοδήποτε στοιχείο τέτοιο, παρακαλώ να το καταθέσετε, να ενημερωθώ. Έχω όμως την ενημέρωση με βάση τα στοιχεία που έχουν έρθει και στο Υπουργείο ότι υπάρχει εφαρμογή
τομοριοποιημένου συστήματος, που σημαίνει σε αυτή την περίπτωση ότι δεν μπορεί ένας δευτεροφάνας εκπαίδευσης, όταν υπάρχει πτυχιούχος, να γίνει προϊστάμενος. Ευχαριστώ.